Ονομάζομαι Ευγενία Μινασίδου, είμαι καθηγήτρια στη νοσηλευτική και κοσμήτορας της Σχολής Επιστημών Υγείας του Διεθνούς Πανεπιστημίου της Ελλάδος. Η έδρα είναι στη Σύνδο, στην Αλεξάνδρεια Πανεπιστημιούπολη. Η σχολή περιλαμβάνει 5 τμήματα: το τμήμα Βιοιατρικών Επιστημών, Επιστημών Διατροφής και Διαιτολογίας, Μαευτικής, Νοσηλευτικής και Φυσικοθεραπείας και διαθέτει πάνω από 6.500 ενεργούς φοιτητές. Όλα τα τμήματα προσφέρουν 3 κύκλους σπουδών, δηλαδή προπτυχιακές, μεταπτυχιακές και διδακτορικές, και το επίπεδο είναι πανεπιστημιακό Bachelor's Degrees, επίπεδου 6. Όλα τα προγράμματα είναι πιστοποιημένα, οι απόφοιτοι έχουν επαγγελματικά δικαιώματα και έχουν πολύ μεγάλη ζήτηση στην αγορά εργασίας. Πέρα από τους προπτυχιακούς φοιτητές, ενδιαφέρονται και για τους μεταπτυχιακούς φοιτητές, έχοντας μεγάλο αριθμό συνεδρίων και ημερίδων που αφορούν σε εξειδικευμένα θέματα, δίνοντας επικαιροποίηση της γνώσης. Το Τμήμα Βιοιατρικών Επιστημών προσφέρει ακαδημαϊκές γνώσεις και δεξιότητες, οι οποίες συμβάλλουν σε διεργασίες διάγνωσης νοσημάτων στα διάφορα εργαστήριά του, όπως αυτό της γενετικής, της ιστοπαθολογίας, της βιολογίας, της αιματολογίας κτλ. Προετοιμάζονται άρτια οι φοιτητές, έτσι ώστε με την αποφοίτησή τους να εργαστούν σε διαγνωστικά κέντρα, στον δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα, σε ερευνητικά κέντρα, στην εκπαίδευση δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια. Το τμήμα προσφέρει 5 μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών, 3 στην ελληνική γλώσσα και 2 ξενόγλωσσα. Το Τμήμα Επιστημών Διατροφής και Διαιτολογίας είναι το πρώτο το οποίο δημιουργήθηκε στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και λειτουργεί από το 1985, προσφέροντας άρτια εργαστηριακή και θεωρητική εκπαίδευση στο πλήθος των εργαστηρίων του. Οι απόφοιτοι του τμήματος μπορούν να εργαστούν σε διαβητολογικά κέντρα, σε διαιτολογικά γραφεία, σε κέντρα δυνατίσματος, σε ξενοδοχεία, σε κέντρα ελέγχου τροφίμων και σε οποιαδήποτε υπηρεσία έχει σχέση με το χώρο της διατροφής και της διαιτολογίας. Προσφέρουν 2 μεταπτυχιακά προγράμματα, το ένα με 3 κατευθύνσεις και ένα στην κοσμετολογία. Το Τμήμα Μαευτικής του ΔΠΑΕ έχει μια ιστορία 40 χρόνων. Σε ένα μοναδικό εκπαιδευτικό περιβάλλον πρωτοστατεί στην εκπαίδευση με σύγχρονα εργαστήρια, άρτια εξοπλισμένα, όπως αυτό της ψυχοσωματικής ετοιμασίας, της ανατομίας, της μαευτικής φροντίδας, του τοκετού και το εργαστήριο μαευτικής φροντίδας νεογνού. Σε αυτά, οι φοιτητές εκπαιδεύονται σε συνθήκες προσομοίωσης παράλληλα με την κλινική τους άσκηση στα μεγάλα νοσηλευτικά ιδρύματα της πόλης. Στηρίζει τις ακαδημαϊκές προοπτικές των αποφοίτων μέσα από κύκλους συνεχιζόμενης εκπαίδευσης και διδακτορικό πρόγραμμα σπουδών. Σύντομα αναμένεται και η έναρξη νέου προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών με τίτλο «Αναπαραγωγική υγεία, τοκετός, θυλασμός και γονεϊκότητα». Το Τμήμα Νοσηλευτικής έχει μια ιστορία από το 1973. Έχει τροφοδοτήσει όλα τα μεγάλα νοσηλευτικά ιδρύματα με νοσηλευτές και νοσηλεύτριες. Προσφέρει άρτια θεωρητική εκπαίδευση καθώς και εργαστηριακή. Διαθέτει 4 εργαστήρια νοσηλευτικών ειδικοτήτων και ένα εργαστήριο πληροφορικής της υγείας. Στα νοσηλευτικά εργαστήρια η εκπαίδευση γίνεται σε συνθήκες προσομοίωσης με χρήση μέσων αυξημένης και εικονικής πραγματικότητας, η οποία συμπληρώνεται με άσκηση στα νοσηλευτικά ιδρύματα της Θεσσαλονίκης. Προσφέρει 2 μεταπτυχιακά προγράμματα, το ένα με τίτλο «Φροντίδα στο ζαχαρόδι διαβήτη» και ένα διατηματικό στη Διοίκηση Υπηρεσιών Υγείας και Πρόνοιας. Οι απόφοιτοι του τμήματος μπορούν να εργαστούν στην κοινότητα, σε νοσηλευτικά ιδρύματα, στην εκπαίδευση, στην πρωτοβάθμια ως σχολικοί νοσηλευτές, μια ειδικότητα που έχει πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση, και στη δευτεροβάθμια ως σχολικοί νοσηλευτές και εκπαιδευτικοί, και παράλληλα μπορεί να έχουν και μια ακαδημαϊκή εξέλιξη στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Τέλος, το Τμήμα Φυσικοθεραπείας είναι από τα παλιότερα στον ελλαδικό χώρο. Έχει μια ιστορία 50 περίπου χρόνων και το πρόγραμμα σπουδών του είναι οδηγίες της Παγκόσμιας Συνομοσπονδίας Φυσικοθεραπείας. Διαθέτει μεγάλο αριθμό εργαστηρίων εκεί όπου εκπαιδεύονται οι φοιτητές
Να τονίσουμε ότι έχει από τις υψηλότερες βάσεις στην Ελλάδα, άρα είναι ένα από τα περιζήτητα τμήματα και διαθέτει 2 προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών. Σε ένα μοναδικό περιβάλλον, με σύγχρονες αίθουσες διδασκαλίας, 3 αμφιθέατρα αποκλειστικής χρήσης, 1 αναγνωστήριο και μεγάλο αριθμό εργαστηρίων με σύγχρονο εξοπλισμό, προσφέρεται άρτια θεωρητική αλλά και εργαστηριακή εκπαίδευση, καθιστώντας τους φοιτητές μας περιζήτητους στην αγορά εργασίας.